Αν έχεις δίζελ και νομίζεις ότι το αυτοκίνητό σου καίει περισσότερο από όσο θα έπρεπε, είναι πολύ πιθανό το πρόβλημα να μην είναι το καύσιμο, αλλά οι δικές σου συνήθειες. Υπάρχουν μερικά απλά πράγματα που κάθε οδηγός μπορεί να κάνει για να ρίξει την κατανάλωση, αλλά οι περισσότεροι δεν τα εφαρμόζουν ποτέ. Δεν πρόκειται για ακριβές μετατροπές ούτε για τσιπάρισμα, αλλά για καθαρά μηχανικές τακτικές που χρησιμοποιούν άνθρωποι που διανύουν εκατοντάδες χιλιόμετρα κάθε μέρα και ξέρουν πολύ καλά πώς λειτουργεί ένας δίζελ. Παρακάτω θα σου δείξω με ποιους τρόπους κυριολεκτικά πετάς καύσιμο από την εξάτμιση, αλλά και τι να κάνεις για να πέσει η κατανάλωση ήδη από το επόμενο γέμισμα. Αυτά είναι κόλπα που δουλεύουν. Μένει μόνο το αν έχεις την υπομονή και τον χρόνο να τα δοκιμάσεις. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Τα μπέκ είναι η καρδιά κάθε ντίζελ κινητήρα και όταν λερωθούν όλα αρχίζουν να πηγαίνουν στραβά. Ο κινητήρας γίνεται νοθρός, τραβάει χειρότερα και η κατανάλωση μπορεί να ανέβει ακόμη και 1 λίτρο στα 100 χιλιόμετρα. Στο σύστημα ψεκασμού συσσωρεύονται κατάλοιπα από κακής ποιότητας καύσιμο, από μικρές διαδρομές και από συνεχή λειτουργία σε χαμηλές τροφές. Το πρόσθετο καθαρισμού μπέκ είναι ο πιο απλός και φθηνός τρόπος για να αναπνεύσει ξανά σωστά ο κινητήρας. Ρίχνει τα απευθείας στο ρεζερβουάρ, διαλύει τη βρωμιά και επαναφέρει τη σωστή εκνέφωση του καυσίμου, κάτι που βελτιώνει άμεσα την καύση. Καθαρότερο μπέκ σημαίνει ισχυρότερη πίεση, πιο σωστή δέσμη ξεκασμού και μικρότερη κατανάλωση. Ένα μπουκαλάκι κάθε 10.000 χιλιόμετρα είναι αρκετό ώστε ο κινητήρας να δουλεύει πιο ήρεμα, πιο αθόρυβα και να καταναλώνει αισθητά λιγότερο. Λίγοι σκέφτονται ότι κουβαλούν κάθε μέρα στο αυτοκίνητο μισό πορτμπαγκάζ πράγματα που στην πραγματικότητα δεν χρειάζονται. Όλο αυτό το περιττό βάρος είναι πραγματική επιβάρυνση για τον κινητήρα και ο ντίζελ το τιμωρεί αμέσως με αυξημένη κατανάλωση. Κάθε επιπλέον κιλό σημαίνει περισσότερο καύσιμο στο πάτημα του γκαζιού, ειδικά στην πόλη όπως συνεχώς σταματάς και ξεκινάς. Ακόμη μεγαλύτερο πρόβλημα είναι τα αεροδυναμικά εξαρτήματα όπως οι μπαγκαζιέρες, οι σχάρες οροφής και οι βάσεις για ποδήλατα. Μόλις τα αφήνεις πάνω στο αυτοκίνητο, ο αέρας χτυπάει πάνω τους και αυξάνει την αντίσταση. Άρα, ο κινητήρας δουλεύει περισσότερο, κάτι που ανεβάζει απευθείας την κατανάλωση. Αν δεν χρειάζεσαι αυτά τα εξαρτήματα καθημερινά, βγάλ' τα μόλις τελειώσεις τη δουλειά σου. Το αυτοκίνητο θα είναι πιο αθόρυβο, πιο σταθερό και θα καίει λιγότερο. Είναι η πιο γρήγορη και πιο οικονομική εξοικονόμηση που μπορείς να κάνεις αμέσως. Οι μικρές διαδρομές είναι ο χειρότερος εχθρός κάθε ντίζελ κινητήρα. Όταν ο κινητήρας δουλεύει κρύος, το καύσιμο δεν καίγεται πλήρως, το λάδι είναι παχύρευστο και ο εγκέφαλος ρίχνει περισσότερη ποσότητα καυσίμου για να ανεβάσει γρήγορα τη θερμοκρασία. Αυτό σημαίνει πως τα πρώτα χιλιόμετρα καταναλώνεις πολύ περισσότερο από όσο νομίζεις. Μερικές φορές ακόμη και πάνω από 50% σε σχέση με φυσιολογικές συνθήκες. Το πρόβλημα είναι ότι με τις καθημερινές σύντομες διαδρομές, ο κινητήρας δεν φτάνει ποτέ σε σωστή θερμοκρασία λειτουργίας, ενώ το EGR και τα BEC λερώνουν πολύ πιο γρήγορα. Όλα αυτά οδηγούν σε υψηλότερη κατανάλωση, χειρότερη απόκριση και πιθανά μελλοντικά προβλήματα. Αν μπορείς, συνδύασε τις δουλειές σου σε μια μεγαλύτερη διαδρομή ή τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα, βγάλε το αυτοκίνητο για 15-20 λεπτά σε ανοιχτό δρόμο. Αυτή η μία διαδρομή συχνά κάνει τη διαφορά ανάμεσα σε έναν υγιή ντίζελ και μια κατανάλωση που ανεβαίνει χωρίς λόγο. Η λειτουργία σταθερής ταχύτητας είναι ένα από τα πιο υποτιμημένα εργαλεία για οικονομία καυσίμου και η διαφορά φαίνεται αμέσως μόλις βγεις σε ανοιχτό δρόμο. Όταν οδηγείς κανονικά, χωρίς να το καταλαβαίνεις, πιέζεις συνεχώς τον γκάζι. Λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο, μετά ξανά επιτάχυνση. Κάθε μία από αυτές τις μικρές μεταβολές απαιτεί επιπλέον καύσιμο και μάλιστα πολύ περισσότερο από όσο νομίζεις. Η λειτουργία σταθερής ταχύτητας αναλαμβάνει να κρατάει την ταχύτητα απόλυτα σταθερή, χωρίς απότομες αλλαγές και χωρίς περιττές επιταχύνσεις. Αυτό σημαίνει πιο ομαλή λειτουργία του κινητήρα, λιγότερες ποσότητες ψεκασμού και αισθητά χαμηλότερη κατανάλωση, ειδικά σε ευθείες και ήπιες κατηφόρες. Η ιδανική χρήση είναι μεταξύ 80 και 120 χιλιόμετρων την ώρα, εφόσον οι συνθήκες το επιτρέπουν, γιατί τότε ο κινητήρας λειτουργεί πιο αποδοτικά. Αν βρίσκεσαι σε αυτοκινητόδρομο ή σε εθνική οδό, ενεργοποίησε τη μόλις σταθεροποίηση στην ταχύτητα. Η κατανάλωση πέφτει αμέσως και η οδήγηση γίνεται πιο ξεκούραστη και πιο αθόρυβη. Η πίεση των ελαστικών είναι από εκείνες τις μικρές λεπτομέρειες που οι οδηγοί ξεχνούν, αλλά ο κινητήρας τη νιώθει αμέσως. Μόλις το ελαστικό είναι πιο μαλακό, αυξάνεται η αντίσταση κύλησης και το αυτοκίνητο χρειάζεται περισσότερη δύναμη για να διατηρήσει την ίδια ταχύτητα. Και κάθε φορά που ο κινητήρας πρέπει να τραβήξει πιο δυνατά, ανεβαίνει και η κατανάλωση καυσίμου.
Αρκεί η πίεση να είναι χαμηλότερη μόλις κατά 0,2-0,3 μπαρ και μπορείς ήδη να περιμένεις μέχρι και μισό λίτρο παραπάνω κατανάλωση στα 100 χιλιόμετρα, ειδικά μέσα στην πόλη. Εκτός αυτού, τα πιο μαλακά ελαστικά φθύρονται πιο γρήγορα, ανεβάζουν θερμοκρασία και έχουν χειρότερη πρόσφυση. Ιδανικά, έλεγξε την πίεση μία φορά τον μήνα, κατά προτίμηση το πρωί όταν τα ελαστικά είναι κρύα. Ακολούθησε τις τιμές από το αυτοκόλλητο στο πλαίσιο της πόρτας ή από το βιβλίο οδηγιών. Η σωστή πίεση σημαίνει πιο σταθερό αυτοκίνητο, πιο ασφαλή οδήγηση και χαμηλότερη κατανάλωση, χωρίς καμία προσπάθεια. Όταν το πιστόλι στο πρατήριο κάνει το πρώτο κλικ, αυτό σημαίνει ότι το ρεζερβουάρ έχει γεμίσει μέχρι το σημείο που έχει προβλεφθεί εργοστασιακά από το σύστημα εξαερισμού. Αν συνεχίσεις να προσθέτεις καύσιμο μετά από αυτό, η περίσσια μπαίνει στον χώρο που προορίζεται για τους ατμούς και αρχίζει να πνίγει το σύστημα EVAP, τους σωλήνες και τις βαλβίδες που ελέγχουν την πίεση στο ρεζερβουάρ. Αυτό όχι μόνο μπορεί να καταστρέψει εξαρτήματα, αλλά δημιουργεί και πρόβλημα κατά τη διαδικασία ανεφοδιασμού, γιατί το καύσιμο δεν έχει χώρο για να αναπνεύσει. Το αποτέλεσμα είναι λανθασμένες ενδείξεις, διαρροές, μυρωδιά καυσίμου γύρω από το αυτοκίνητο και τελικά χειρότερη καύση. Ο κινητήρας τότε δεν παίρνει την ιδανική ποσότητα αέρα και καυσίμου, με αποτέλεσμα ο εγκέφαλος να ρυθμίζει λάθος παραμέτρους και η κατανάλωση να ανεβαίνει εύκολα. Η καλύτερη πρακτική είναι απλή. Μόλις ακούσεις το πρώτο κλικ, σταματάς το γέμισμα. Δεν γεμίζεις μέχρι το λαιμό, δεν κουνάς το αυτοκίνητο, δεν σπρώχνεις άλλο καύσιμο. Έτσι, παρατείνεις τη ζωή του συστήματος και κρατάς την κατανάλωση σταθερή. Το φίλτρο αέρα είναι η πρώτη γραμμή άμυνας του κινητήρα και ένα από τα πιο σημαντικά αλλά και πιο οικονομικά εξαρτήματα που επηρεάζουν την κατανάλωση καυσίμου. Όταν είναι βουλωμένο, ο κινητήρας δεν παίρνει αρκετό αέρα, οπότε η ηλεκτρονική μονάδα αυξάνει αμέσως την ποσότητα ψεκασμού για να καλύψει την έλλειψη οξυγόνου. Το αποτέλεσμα είναι χειρότερη επιτάχυνση, πιο αργή απόκριση στον γκάζι και κατανάλωση που ανεβαίνει χωρίς να αλλάξεις τίποτα στον τρόπο οδήγησης. Ένα βουλωμένο φίλτρο αυξάνει επίσης τη στάχτη και την πίεση στην εισαγωγή, κάτι που επιβαρύνει επιπλέον το EGR και το DPF. Ένα καθαρό φίλτρο επιτρέπει στον κινητήρα να αναπνέει στο μέγιστο, να καίει το καύσιμο πιο αποδοτικά και να λειτουργεί πιο ήσυχα και ομαλά. Άλλαζε το κάθε 15.000-20.000 χιλιόμετρα ή συχνότερα αν οδηγεί σε σκονισμένες συνθήκες. Είναι μία από τις πιο αποδοτικές και οικονομικές συντηρήσεις που μπορείς να κάνεις και το αποτέλεσμα φαίνεται αμέσως. Το φίλτρο DPF είναι ζωτική σημασία για κάθε σύγχρονο ντίζελ, αλλά πολλοί το παραμελούν μέχρι να αρχίσει να δημιουργεί σοβαρά προβλήματα. Όταν είναι βουλωμένο, ο κινητήρας χρειάζεται να ψεκάσει περισσότερη ποσότητα καυσίμου για να ανεβάσει θερμοκρασία και να προσπαθήσει να κάνει αναγέννηση, κάτι που αυξάνει άμεσα την κατανάλωση και κάνει το αυτοκίνητο πιο νοθρό. Οι μικρές διαδρομές, η κίνηση στην πόλη και το συνεχές άναψε-έσβησε δεν αφήνουν τον DPF να ολοκληρώσει τον κύκλο του, με αποτέλεσμα η στάχτη να συσσωρεύεται όλο και πιο γρήγορα. Το να διατηρείς τον DPF σε καλή κατάσταση σημαίνει απλά να κάνεις που και που μια διαδρομή 15-20 λεπτών με σταθερές στροφές γύρω στις 2.000, ώστε το φίλτρο να ζεσταθεί και να καθαρίσει μόνο του. Επίσης, το ποιοτικό καύσιμα και ένα σωστά λειτουργικό σύστημα EGR παίζουν τεράστιο ρόλο. Αν παρατηρήσεις ότι το αυτοκίνητο προσπαθεί συχνά να κάνει αναγέννηση, μην το αγνοήσεις. Η έγκαιρη αντίδραση προστατεύει και τον κινητήρα και την τσέπη. Ο ντίζελ κινητήρας στο ρελαντί φαίνεται σαν να μην καίει σχεδόν τίποτα, αλλά η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Σε κοινή λειτουργία καταναλώνει από 0,6 έως 1 λίτρο καυσίμου την ώρα, χωρίς να διανύσει ούτε 1 χιλιόμετρο. Πέρα από την καθαρή σπατάλη, η παρατεταμένη λειτουργία στο ρελαντί δημιουργεί και άλλο πρόβλημα. Ο κινητήρας κρυώνει, το λάδι παραμένει πιο παχύ και η καύση γίνεται λιγότερο αποτελεσματική, κάτι που αυξάνει τη στάχτη στα καυσαέρια και επηρεάζει άμεσα το DPF και το EGR. Οι σύγχρονοι diesel engine είναι κατασκευασμένοι για να δουλεύουν υπό φορτίο, όχι για να μένουν αναμένοι χωρίς λόγο στο πάρκινγκ. Αν περιμένεις πάνω από 1 λεπτό, σβήσε τον κινητήρα, αυτή είναι η σύσταση και των κατασκευαστών και των μηχανικών. Ο κινητήρας δεν φθήρεται, η μπαταρία το αντέχει χωρίς κανένα πρόβλημα και η κατανάλωση πέφτει αμέσως. Χρησιμοποίησε το ρελαντί μόνο για λίγο. Κάθε μεγαλύτερη διάρκεια είναι καθαρή σπατάλη καυσίμου. Ο ντίζελ κινητήρας έχει τη δική του χρυσή ζώνη όπου αποδίδει καλύτερα με τη μικρότερη κατανάλωση, συνήθως μεταξύ 1.500 και 2.000 στροφών. Κάτω από αυτό το όριο, ο κινητήρας ζορίζεται, κάνει περισσότερους κραδασμούς και φορτίζεται υπερβολικά, ενώ πάνω από αυτό καίει περισσότερο καύσιμο επειδή η ECU ψεκάζει μεγαλύτερη ποσότητα για να διατηρήσει τη δύναμη.
Η οδήγηση σε πολύ χαμηλές τροφές δημιουργεί επίσης περισσότερη εθάλη, κάτι που επιβαρύνει άμεσα το EGR και το DPF, με αποτέλεσμα η κατανάλωση να αυξάνεται με τον καιρό λόγω επιπλέον φραξίματος του συστήματος. Ιδανικά, άλλαζε ταχύτητες έτσι ώστε ο κινητήριος να μένει πάντα μέσα σε αυτό το αποδοτικό εύρος, αρκετή δύναμη, αρκετή ροπή και η χαμηλότερη δυνατή κατανάλωση. Όταν προσπερνάς ή επιταχύνεις έντονα, φυσικά θα ανέβεις πάνω από τις 2.000 στροφές, αλλά στην καθημερινή οδήγηση μείνε στην diesel ζώνη και θα δεις τη διαφορά ήδη στο επόμενο γέμισμα. Όλες αυτές οι συνήθειες μπορεί να φαίνονται απλές, αλλά όταν τις συνδυάσεις, κάνουν τεράστια διαφορά στην κατανάλωση και στην υγεία του κινητήρα. Ο ντίζελ είναι μια μηχανή που χρειάζεται λίγη προσοχή και σωστό τρόπο οδήγησης και μόλις του τα προσφέρεις, σου ανταποδίδει αμέσως με χαμηλότερη κατανάλωση, καλύτερο τράβηγμα και πιο αθόρυβη λειτουργία. Το πιο σημαντικό είναι αυτές οι κινήσεις να γίνουν ρουτίνα, γιατί τότε καταλαβαίνεις πόσο καύσιμο πραγματικά χάνεις σε μικροπράγματα που λύνονται εύκολα. Δεν χρειάζεσαι ακριβό εξοπλισμό, ειδικές μετατροπές ή πολύπλοκες εργασίες. Μόνο κοινή λογική και βασική συντήρηση. Αν εφαρμόσεις έστω και τα μισά από αυτά τα tips από σήμερα, το επόμενο γέμισμα θα είναι η καλύτερη απόδειξη ότι ο ντίζελ μπορεί να καίει πολύ λιγότερο από όσο νομίζεις. Όσο